Ποιος άφησε αυτό το μωρό εδώ κάτω μόνο του να κλαίει? Πολύ κολόδες και δόντια ενηλίκου. Έχω, πώς δεν έχω. Πάει τόσο λάθος μέχρι τώρα. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνουμε ένα spooky βίντεο αφιερωμένο στο Halloween, εξού και το make-up. Στην Ελλάδα, όπως όλοι γνωρίζουμε, δεν γιορτάζουμε συνήθως το Halloween, εκτός αν πάμε σε κάποιο μασκέ πάρτι που τα τελευταία χρόνια διοργανώνουν. Γιατί παλιά, όταν ήμουν εγώ παιδί, δεν υπήρχε καν σαν γιορτή. Υπήρχαν μόνο τα καρναβάλια που ντυνόμασταν. Εγώ προσωπικά πριγκίπισσα συνήθως. Πηγαίναμε απλά σε πάρτις ή έξω στους δρόμους. Εμείς έχουμε μια παράδοση στην Κοζάνη, από εκεί που είμαι, που κάνουν τους φανούς. Δηλαδή, ανάβουν μια φωτιά στη μέση και μαζεύονται γύρω-γύρω από αυτή και χορεύουν, τρώνε, πίνουν κρασιά και είναι όλοι έτσι ντυμένοι και χορεύουν παραδοσιακά τραγούδια. Αλλά ξεφύγαμε από το θέμα. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω, να διακοσμήσω μια κολοκύθα. Δεν έχω αγοράσει ποτέ κολοκύθα στη ζωή μου για κανένα λόγο και αποφάσισα να πάρω να κόψουμε μία μαζί και να κάνουμε το γνωστό διακοσμητικό που κόβει ματάκια, μύτη, στόμα και βάζει κερί μέσα. Αλλά εμείς μπορούμε να βάλουμε και γλυκά. Πάμε λοιπόν να προσπαθήσουμε να το κόψουμε. Καθώς προσπαθώ να κόψω την κολοκύθα, θέλω να μου πείτε αν σας αρέσουν οι τρομακτικές ιστορίες. Είναι πιο δύσκολο από ό,τι περίμενα. Όταν ήμουν μικρή, μου άρεσαν πάρα πολύ τρομακτικές ιστορίες και συνηθίζαμε να μαζευόμαστε με τις φίλες μου και η γιαγιά μου να μας λέει ιστορίες. Μία από τις ιστορίες που τότε με στιγμάτισαν, καθώς τώρα δεν ακούγεται και τόσο τρομακτική με όλα αυτά που έχουμε. Χάλασε ή έτσι έπρεπε να είναι μέσα? Μήπως το έκοψα πολύ βαθιά? Νομίζω το έκοψα στη μέση, έπρεπε πιο πάνω. Θα προσπαθήσω να το αδειάσω και ό,τι καταφέρουμε. Μία από τις ιστορίες που μας στιγμάτισε εμένα και τις φίλες μου όταν ήμασταν μικρές ήταν ένας κύριος με το αυτοκίνητό του και γυρνούσε σπίτι του το βράδυ. Μπροστά του είδε μια κοπέλα τρομαγμένη που έκλαιγε. Σταμάτησε να την πάρει και τη ρώτησε αν θέλει να την πάρει κάπου. Η κοπέλα του απάντησε ότι ναι, θέλω να με πάτε σπίτι μου και του έδωσε μία διεύθυνση. Σε όλο το δρόμο η κοπέλα κρύωνε πάρα πολύ και έτρεμε. Τότε ο άνθρωπος που οδηγούσε το αυτοκίνητο έβγαλε το μπουφάν του, που ήταν ένα καφέ σακάκι, και της το έδωσε να το φορέσει για να μην κρυώνει μέχρι να φτάσουν. Η κοπέλα, μόλις έφτασε στη διεύθυνση, κατέβηκε και προχώρησε έξω από το αυτοκίνητο. Ο άντρας τότε ξαφνιάστηκε γιατί δεν είδε κανένα σπίτι κοντά παρά μόνο ένα νεκροταφείο. Την επόμενη μέρα γύρισε πίσω, απορριμμένος τι είχε γίνει με την κοπέλα το προηγούμενο βράδυ. Καθώς κατέβηκε στο νεκροταφείο, είδε μπροστά του ένα τάφο με τη φωτογραφία της κοπέλας που έγραφε ότι είχε πεθάνει 30 χρόνια πριν. Και το πιο τρομακτικό part είναι ότι στη φωτογραφία φορούσε το σακάκι που της έδωσε εκείνος χθες το βράδυ. Creepy enough. Εμάς μας την παρουσίαζαν ως αληθινή ιστορία και για εκείνα τα χρόνια ήταν πάρα πολύ τρομακτική. Το να καθαρίσεις την κολοκύθα είναι πολύ πιο δύσκολο από ό,τι σκεφτόμουν. Έχει αυτά τα μαλλιά μέσα. Εντάξει, δεν με ενοχλούν και πάρα πολύ, θα τα αφήσω. Λοιπόν, μέχρι να καθαρίσω και αυτό, θα σας πω και μια άλλη ιστορία που μας είχε πει η θεία μου και αυτή με στιγμάτισε πάρα πολύ για εκείνα τα χρόνια. Παλιά περπατούσε μια γυναίκα σε ένα χωριό, σε κάτι εγκαταλελειμμένα μονοπάτια. Και τότε άκουσε ένα κλάμα μωρού. Έψαξε κάτω και βρήκε ένα μωρό τυλιγμένο σε μια κουβέρτα. Το πήρε στα χέρια της και σκέφτηκε: μα ποιος άφησε αυτό το μωρό εδώ κάτω μόνο του να κλαίει? Το μωρό τότε της χαμογέλασε και είχε δόντια ενηλίκου. Φανταστείτε ένα μωρό με τεράστια δόντια ενός ενήλικα. Τότε θέλησε να φωνάζει και λέει: μα έχει δόντια? Και της απαντάει το μωρό: Έχω, πώς δεν έχω. Με ένα ύπουλο τρομακτικό χαμόγελο. Τότε η γυναίκα το πέταξε κάτω από τον κρεμό. Ξέρω, πολύ βίαιο. Και ακούστηκε ένας κρότος, ένα τρομακτικό γέλιο και το μωρό εξαφανίστηκε. Είναι άλλη μια ιστορία από αυτές που στοιχιώνουν τα παιδικά μου χρόνια. Ξέρω ότι τώρα με τόσες ταινίες τρόμου που έχουν βγει δεν είναι κάτι wow, αλλά να το ακούς όταν είσαι μικρός και να σου λένε ότι είναι και αληθινή ιστορία, είναι αρκετά τρομακτικό θα έλεγα. Πείτε μου, έχετε ζήσει κάποια προσωπική τρομακτική εμπειρία που θέλετε να διαβάσουμε σε επόμενο βίντεο? Αν έχετε οποιαδήποτε τρομακτική ιστορία, μου τη στείλετε στο Instagram. Και γενικά πείτε μου αν έχετε ντυθεί ποτέ για το Halloween, αν έχετε διακοσμήσει κολοκύθα, αν έπρεπε η κολοκύθα να έχει αυτά τα μαλλιά μέσα ή αν δική μου χάλασε. Γενικά γράψτε μου στα σχόλια τις εμπειρίες σας σχετικά με το Halloween. Λοιπόν, αυτό κατάφερα να κάνω. Δεν μπορώ να το καθαρίσω καλύτερα. Και επειδή η φίλη σας δεν προνόησε να πάρει μαρκαδόρο μαζί της, θα ζωγραφίσουμε τα μάτια, τη μύτη και το στόμα με ένα lip gloss σε όσο έχει απομείνει και να το κόψουμε μαζί. Δεν ξέρω πώς πρέπει μια κολοκύθα να φαίνεται. Ας υποθέσουμε ότι το χαμόγελο της πάει κάπως έτσι. Και πάει το ίδιο και από κάτω, ξέρετε. Νομίζω θα πάει πάρα πολύ λάθος όλο αυτό. Τρομακτικό δεν το λες. Πάμε να το κόψουμε και ό,τι βγει.
Μέχρι στιγμή πάει πάρα πολύ λάθος, γιατί έφυγε και το πάνω κομμάτι και δεν φαίνεται σαν μάτι. Πάμε να δούμε μήπως έχουμε καλύτερη τύχη στο άλλο μάτι. Αν υποθέσουμε ότι φοράει γυαλιά ηλίου, πάει τόσο λάθος μέχρι τώρα. Και θα προσπαθήσω την άλλη πλευρά. Αλλά από την άλλη πλευρά είναι ακόμα πιο μικρό. Δεν πειράζει, θα δουλέψουμε με ό,τι έχουμε. Δεν απελπιζόμαστε. Ίσως συνεχίσω αυτό με τα γυαλιά ηλίου. Τώρα, αν κοπεί όλο το πρόσωπο, αναγκαστικά θα πάω από πίσω. Θεωρείτε τρομακτικό? Δείτε. Τι είναι αυτό? Πού είναι το πρόσωπο? Μήπως το κάνω άλλα μάτια κάτω από τα μάτια? Μισό λεπτό. Έχετε δει πιο παραμορφωμένη κολοκύθα από αυτή? Στο κάτω-κάτω αυτό δεν είναι το νόημα του Halloween. Είναι κάτι τρομακτικό, παραμορφωμένο και περίεργο. Λοιπόν, εμείς αντιθέτως δεν θα βάλουμε μέσα ένα κεράκι για να φωτίζει. Θα βάλουμε μέσα Halloween γλυκά. Πάμε να το γεμίσουμε λοιπόν. Έχω φέρει τα ζελεδάκια μάτια εννοείται. Νεκροκεφαλές ζελεδάκι. Δεν θα μπορούσαν να λείπουν στα δόντια βρικόλακα. Αυτό υποτίθεται ότι είναι ένας τρελός επιστήμονας σε πάρα πολύ ξινό ζελεδάκι, το οποίο θέλω να δοκιμάσω. Μέσα και αυτά. Και αγόρασα και αυτά γιατί νόμιζα ότι θα είναι αυτά τα περίεργα ανθρωπάκια. Τελικά από ό,τι είδα είναι μόνο φράουλες. Δεν είναι πολύ στο κόνσεπτ, αλλά είναι κόκκινα. Και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Ξέρω ότι δεν είναι ό,τι πιο όμορφο έχετε δει στη ζωή σας για διακοσμητικό. Είναι από την άλλη περίεργο. Αυτό νομίζω έχει σημασία στο Halloween. Και μέσα εννοείται είναι γεμάτο με ζαχαρωτάκια trick or treat. Δεν ξέρω αν μπορείτε να τα δείτε. Πάμε να δοκιμάσουμε εννοείται και ένα από τα μάτια και τα δόντια. Πολύ κολόδες. Μέσα έχει ζουμί με γεύση φράουλας. Είναι πάρα πολύ περίεργη η υφή του. Είναι σαν να τρώω αυγό, ασπράδι αυγού. Και όσο ιδιαστικό και αν φαίνεται, είναι νόστιμο. Και εννοείται πρέπει να δοκιμάσουμε και το δόντι. Αδιάφορο. Αυτή ήταν λοιπόν η πάρα πολύ αποτυχημένη προσπάθειά μου να φτιάξω μια διακοσμητική κολοκύθα. Μπορούσε να πάει πολύ καλύτερα. Πείτε μου κάτω στα σχόλια αν το προσπαθήσετε κι εσείς και αν το δικό σας βγει πολύ πιο ωραίο από το δικό μου, που είμαι σίγουρη ότι θα βγει πολύ πιο ωραίο από το δικό μου. Να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τι είδους βίντεο θέλατε να δείτε από εμένα. Και αν έχετε κάποια τρομακτική ιστορία ή οποιαδήποτε ιστορία που θέλετε να μοιραστείτε μαζί μας, στείλτε μου ένα μήνυμα στο Instagram να κάνουμε ένα βιντεάκι με ιστορίες. Αν σας άρεσε η προσπάθειά μου, κάντε ένα like, εγγραφή στο κανάλι μου και θα τα πούμε σε επόμενο βιντεάκι.